παρουσιάζεται στο φεστιβάλ, είμαι πολύ συγκινημένη, γιατί είμαι από η καταγωγή μου, είναι από ένα χωριό εδώ κοντά από τη Ραψάνη. Χθες όταν φτάσαμε, ο κύριος ο Παναγιώτης, ο Παπαϊωάννου, είπε μια ιστορία για την Καλλιπεύκη. Είπε για μια λίμνη που υπήρχε στην Καλλιπεύκη και χάθηκε. Εγώ θα σας πω μια ιστορία για μια λίμνη που φτιάχτηκε. Θα σας πω την ιστορία για να δείτε πώς φτιάχτηκε. Κάποτε, στα βάθη της Ασίας, ζούσε ένας χάρη, αρχηγός της φυλής των λύκων. Και είχε, λέει, μια κόρη που ήταν όμορφη, ήταν η πιο όμορφη από όλες. Τα μαγουλά της ήταν ροδοκόκκινη, τα χείλη της ήταν πάντα χαμογελαστά, τα μαλλιά της ήταν λαμπερά, αλλά τα μάτια της, λέει, είχανε το χρώμα του ουρανού, είχανε το χρώμα της θάλασσας, είχανε το χρώμα που έχουνε τα ζαφύρια όταν έρχεται η αχτίδα του ήλιου και τα ακουμά. Γι' αυτό όλοι ήθελαν να την παντρευτούνε, αλλά κανένας δεν είχε καταφέρει να της δώσει ένα φιλί την ώρα που ήτανε καβάλα στα λογό της. Γιατί στη φυλή των λύκων είχαν ένα έθιμο. Όταν τα κορίτσια έπαιρναν τα λογά τους και κάλπαζαν στις στέπες, τα αγόρια τις κυνηγούσαν με τα λογά τους. Και όποιος κατάφερνε να δώσει σε κάποιο κορίτσι ένα φιλί, τότε μπορούσε να την παντρευτεί. Στραβώ θα πω.
τώρα προσεχώς θα αρχίσουν αυτές οι δουλειές που θα πω τώρα. Θέρος, τρίγος, πόλεμος, ήλιγη μάνα μου. Σαν έφτανε ο θέρος ανάσα του χωριό μου, τα στέρνα λάμπη ακόμα στον ουρανό και ο κόσμος να ξυπουρτίζει για τλιά. Οι άντρες με τα λιλέκια και τις κουσές στον ώμο τους και οι γυναίκες από γουρπουλιασμένες με τα τσιπέρια και οι ξυπόλτες με τις φτέρνες σκασμένες να ακολουθούν από κοντά τις άντρες. Κάμποσες κουβαλούσαν και στον ώμο τους και τις αρμάντζα για να βάλουν το πούτσικο μέσα. Εμείς ξεσαμαρώναμε τη φουράδα που είχε ο παππούς μου, τη βάζαμε του κούτσικου στο σαμάρι να κοιμηθεί. Δεν τα αφήναν στο σπίτι γιατί ήθελα να το ψάξουν. Μπλούκια οι άντρες να θυρίζουν και από πίσω οι γυναίκες να δένουν με τον κλιτσινίκο να δένουν το δηματικό και ύστερα να παίρνουν στην Απασχάλη με τα γουμαράγκαθα και να τις τρυπάν τον κόρφο τα δημάτια και τα έβαζαν τσιρένια. Το μεσημέρι λίγη ανάσα κάτω από το κουρτσιά να φάνε το ταλτόρι, το ταλατόρι ή το σκουρδάρι. Και αν δει πάλι σε απάσα κάτω ως το βράδυ. Άμα έγινε ο ήλιος στον αελιά, αρχινούσαμε γρήγορα, μαζεύαμε τα σέα. Στο ίδια για να πάνε στη γιορτή του Μουσά. Γιατί εκείνο το βράδυ ο Μουσά, το Βασιλόπουλο, είχε τη μεγάλη τη γιορτή και εκεί θα διάλεγε γυναίκα ανάμεσα σε όλα τα κορίτσια της πανδριάς που ήθελαν να είναι εκεί και ποια δεν ήθελε. Όλες τον θέλανε γιατί ήταν όμορφος σαν ήλιος και καλόψυχος ήτανε και ήταν ο πιο γενναίος σ' όλο το χωριό. Η κάθε μια από τα κορίτσια λαχταρούσε κρυφά να είναι εκείνη τυχερή που θα τον παντρευτεί. Και περπατούσανε τα κορίτσια για να πάνε στη σικιά. Ξοπίσου τους πήγαινε το πιο φτωχό, αλλά πιο όμορφο από όλα τα κορίτσια του χωριού. Οι άλλες τη διώχνανε. Τις λέγανε, δεν είναι για τα μούτρα σου, Μουσά. Μωρέ, δεν είναι για τα μούτρα σου, τα όρημα τα σίκα. Κι αυτή με χαμηλωμένο το κεφάλι περπατούσε. Φτάσανε στη σικιά. Αυτή έτσι όπως ήταν σκυμμένη, μπόρεσε και έκοψε μονάχα λίγους άγουρους καρπούς από τα πιο χαμηλά κραριά. Και σαν άδεια η σικιά και γεμίσαν τα καλάδια, η κάθε μια κοπέλα γύρισε στη μάνα της. Όμως θα γύρισε στη μάνα της και η φτωχιά μικρή το τι άκουσε δεν λέγεται. Τεμπέλα, ανίκανη, μόρισε και χαζή. Δεν μου φέρες ούτε ένα σίκο καλό και θες να σου φτιάξω και ρούχο για τη γιορτή του Μουσά. Μουσά, μωρέ είσαι εσύ για το Μουσά, χάσου από εδώ. Τότε το κορίτσι έκλαψε. Και ξαφνά σκούπισε τα μάτια και πήγε πάλι πίσω στη σικιά. Και της είπε, σικιά, δώσε μου σίκα μελωμένα για να τα δώσω στη μάνα. Έμαλωνα με στη βρύση. Έμαλωνα με στη βρύση. Και περνάει η φάκη και τα βάζει φυλάκι. Και περνάει η φάκη και τα βάζει φυλάκι. Μα η φαβακής φωνάζει.